set το intermediate που είναι το live. Το live είναι 29 ενώ στο φίλο για όσους μπερδευτήκατε. Γιατί πολλοί μου είπατε αύριο είναι το live. Δεν είναι. Δεν πάει κανείς δηλαδή αύριο και το άδειο θα είναι. Και θα στέλνετε και μια χειρόμπανα απ' έξω, θα το έρθετε, δηλαδή εξηγεί. Μην πάτε από εκεί, γιατί δεν είμαστε πιο πολλοί. Δηλαδή, μα πάτε και εσύ και την άλλη φορά, την καμίσαμε. Τέλος πάντων, πάμε να κάνουμε αυτό το σετάκι, να πούμε δύο λόγια δηλαδή για το κάθε κομμάτι, έτσι, για να δεθεί λίγο το πράγμα. Είναι ωραία αυτά, εμένα μου αρέσει τουλάχιστον, να παρουσιάζουμε μια δουλειά λίγο διαφορετικά με τα ίντερνετ και τα διαδικτυακά. Ωραία είναι, αλλά χάνεται λίγο η επαφή ανθρώπινη, λίγο να τα λέμε και μεταξύ μας, εμένα μου αρέσει αυτό, τουλάχιστον ο κόσμος που είτε στηρίζει, είτε του αρέσει, είτε είναι φίλοι και έρχονται να ακούσουν εδώ τι λέμε κτλ. Έτσι, οπότε ήθελα να το κάνουμε αυτό. Λοιπόν, τώρα το intermedio είναι δεύτερη solo δουλειά που έχω κάνει. Έχω κάνει πολλά με παμπάδες, από εδώ και από εκεί τέλος πάντων. Αλλά το intermedio ήταν την αντοχή του 2015 που θα βγάλει εδώ οι παλιοί θυμούνται που κάναμε εκεί τρέλες. Είναι η δεύτερη δουλειά προσωπική δηλαδή και προσωπική όσον αφορά το πώς αντιλήφθηκα τα βιώματα και πώς τα εξέθεσα, ας πούμε, μέσα από το στίχο. Πώς έπαιξαν δηλαδή ρόλο σε μένα, βέβαια είναι πολύ θεματικός, δεν είναι μια αφήγηση μόνο της ζωής μου, ας πούμε, αλλά είναι πώς βλέπω κάπως τα πράγματα όλο αυτό το διάστημα. Μετά από 10 χρόνια, γιατί φέτος έκλεισα 10 χρόνια που ασχολούμαι με αυτή την ιστορία με το hip hop, ας πούμε, και κάνω μουσική κτλ. Ακόμα νομίζω ότι είμαι τελείως πιτσιρικάς. Δηλαδή, μια φορά δεν το πιστεύω ότι πέρασαν 10 χρόνια, ας πούμε, από όλη αυτή την ιστορία, αλλά να, πέρασαν. Κάποιοι που είναι εδώ θυμούνται πώς ξεκίνησε όλη αυτή η ιστορία. Λίγο έτσι βοηθούσαν ο καθένας πώς μπορούσε, τα πρώτα live έτσι κτλ. Οπότε είναι πολύ όμορφο που πολλοί από αυτούς είναι πάλι εδώ σήμερα. Οπότε intermedio. Το όνομα, επειδή και εκεί υπήρξε έτσι μια συζήτηση, τι είναι το intermedio κτλ. Πρώτη φορά το είδα το όνομα, για να δω την αλήθεια, στο βιβλίο του Βάρναλη στη συλλογή «Το φως του Κέι», που είναι μία από τις αγαπημένες μου κριτικές συλλογίες και ο Βάρναλης έπαιξε πολύ σημαντικό ρόλο στο πώς έχω δει το στίχο, πώς έχω εμπνευστεί κτλ. Γιατί είναι και σκοτεινός, είναι και λίγο Λούμπεν, αλλά είναι και κομμουνιστής, είναι και αγωνιστής. Περιέχει πράγματα δηλαδή τα οποία ταιριάζουν και με τη δικιά μου, ας πούμε, προσωπικότητα μέσα εισαγωγικά. Γι' αυτό και δέχτηκα τόσο πολύ και με τους στίχους του κτλ. Οπότε διάβαζα το και πολλές φορές το διάβαζα. Και έχει τρεις ενότητες τέλος πάντων και μία ενότητα από αυτές λέγεται intermedio. Έψαξα τι είναι αυτό το intermedio, γιατί μου άρεσε και σαν όνομα και μου κάνει κάτι. Που ουσιαστικά είναι ένα διάλειμμα, ένα καλλιτεχνικό, μουσικό διάλειμμα ανάμεσα σε ένα θεατρικό, ανάμεσα σε θεατρικές πράξεις, σε ένα θεατρικό έργο. Ξεκίνησε εκεί περίπου το 15ο αιώνα αυτό να υπάρχει. Η αλληγορία τώρα όλο αυτό είναι ότι προσπάθησα αυτό να δείξω ένα διάλειμμα δυναμικό, μαχητικό, απέναντι σε όλη αυτή τη σαμπίλα της δημιουργίας που βλέπω το τελευταίο διάστημα, ειδικά στο hip hop, ας πούμε, το πράγμα έχει πάρει για μένα, δεν έχει πάρει τον καλύτερο δρόμο. Μπορεί να νομίζω ότι είμαστε καλύτερα, εγώ δεν θεωρώ. Έτσι το νιώθω. Υπάρχουν ωραίες δουλειές, βγαίνουν και ωραίες πολύ κτλ. Αλλά εμένα προσωπικά δεν μου αρέσει το σύνολο, ας πούμε, και της αισθητικής και του στίχου και της ατμόσφαιρας και της πνευματικότητας, η οποία έχει μεγάλη. Έχει πάρει πολύ τα κάτω της και δεν εννοώ την πνευματικότητα αυτή την αόριστη κτλ. Εννοώ το πέδεμα, το πόσο ο άλλος, ας πούμε, πώς το έργο του διαφαίνεται, μια προσπάθεια να κάνει, ας πούμε, ένα προσωπικό, ας πούμε, βάθμα στον εαυτό του, αλλά και φιλολογικά το ενδιαφέρον που υπάρχει στο hip hop, νομίζω ότι έχει πέσει πάρα πολύ το τελευταίο διάστημα σε πολύ μεγάλο επίπεδο. Βγαίνουν τρομερά πράγματα. Πάντα στα σκοτάδια, ας πούμε, εμφανίζονται φοβερά πράγματα. Απλά εγώ θεωρώ ότι υπάρχει αυτό το έλλειμμα το οποίο θα ήθελα να μπορώ, τουλάχιστον σε αυτό το μικρό κύκλο που επιδρώ, να μπορέσω να το μαζέψω, τέλος πάντων, να το δισταθώ όσο μπορώ. Οπότε είναι ένα intermedio σε μια παράσταση γελιότητας και ελαφρότητας, ας πούμε. Έτσι περίπου το σκέφτηκα, αλληγορικά, καταλάβετε. Τέλος πάντων, να μην σας κουράζω, το πρώτο τραγούδι είναι το Καρνάγιο, έτσι λέγεται. Έτσι, Καρνάγιο είναι εκεί που φτιάχνουμε τα πλέτα, επισκευάζουμε τέλος πάντων. Εμείς το βγάλαμε αυτό το όνομα επειδή αλλάζουμε εκεί η Ανατολική Θεσσαλονίκη είμαστε εμείς.
και αράζαμε εκεί στο Καραμπουρνάκι κοντά στο Ποσειδόνιο από πίσω, όπου έχει επιβιώσει ένας οποίος Αιγιαλός. Η πόλη παλιά ήταν όλη, η Θεσσαλονίκη ήταν όλοι Αιγιαλοί, δηλαδή μικροί κορπίσκοι, οι οποίοι καταλήγαν με το πέραν την Περαία μέχρι το Λευκό Πύργο. Πηγαίνανε όλα. Μετά έγιναν οι κομματώσεις κτλ. Που πολλές από αυτές ήταν και σωστές τώρα για να μην είμαστε και παρθοκολάνοι. Έγιναν δρόμοι, έγιναν τέτοια έτσι. Δεν θέλαμε τώρα να βάλετε με κόλπους, αλλά εκεί έχει παραμείνει ένας Αιγιαλός. Μας αρέσει πολύ και συναισθηματικά ξέρει ότι ο πατέρας μου έκανε μπάνιο εκεί. Πού να φανταστείς να κάνει μπάνιο, τώρα βρέξει λίγο τα ποντίκια πάνω και γαϊδία απόλυτη, ας πούμε, αλλά όταν έκαναν μπάνιο, ας πούμε. Μερικοί τρελοί βέβαια κάνουν ακόμα λίγο πιο κάτω εκεί. Οπότε πηγαίναμε και αράζαμε, ειδικά τις μέρες της πανδημίας, που δεν βγαίναμε, δεν είχε μαγαζιά να πούμε κτλ. Ήμασταν εκεί γειτονιά, πηγαίναμε έτσι στα κρυφά, μας πάρουν πρέπει μπάτσι, γιατί από την Αθήνα μπορούσαμε τρέχοντας. Πηγαίναμε εκεί και αράζαμε και ήταν λίγο καβατζωμένα. Οπότε το είπαμε κανάλι γιατί παλιά ήτανε, μετά δεν είναι πλέον. Τώρα αράζω κάτι παλιές ψαράδες, έχει εκεί κάτι περίεργα στέκια με ψαράδες που ανοίγουν φωτιές μες το βράδυ και αράζουν και εμείς το κάνουμε. Είναι μια φουφού εκεί. Είναι πολύ ωραίο μέρος. Τέλος πάντων, οπότε από εκεί άρχισαμε να συζητάμε πολύ, γιατί είχαμε πολύ χρόνο στην καραντίνα. Δυστυχώς ή ευτυχώς, είχαμε πολύ χρόνο, οπότε άρχισαμε να συζητάμε εδώ με τα παιδιά που αράζαμε όλη τη μέρα πράγματα συνέχεια και δεθήκαμε και με το μέρος και με αυτά που λέγαμε εκεί. Οπότε είπα το πρώτο κομμάτι, το εισαγωγικό, που είναι λίγο ένα απόφθεγμα πόσα έχουν γίνει όλο αυτό το διάστημα. Δηλαδή, βάζει λίγο τον άλλο να καταλάβει τι έχει γίνει μέχρι τώρα στη δικιά μου πορεία, αλλά και συνολικά με το καρνάκι. Οπότε πάμε